Επινήσια σημαίνει δημιουργία και ελπίδα. Έχω πάρα πολλά όνειρα και θα ήθελα να επιστρέψω στο νησί ώστε να τα πραγματοποιήσω. Το όνειρό μου είναι να μείνω στο νησί και να δημιουργήσω. Κατάγομαι από αυτό το νησί και θα ήθελα πάρα πολύ να μείνω και να εργαστώ στον τόπο μου. Με μεγάλη χαρά συμμετέχω στο πρόγραμμα Επινήσια Ιός της Αέλια, που φέρνει επαγγελματίες κοντά σε νέους στα νησιά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε, να τους δώσουμε μία άλλη προοπτική, να δουν τα πράγματα λίγο διαφορετικά, να τους δώσουμε λίγο έμπνευση και να συνεργαστούν, να προσπαθήσουν να δουν τα δυνατά τους σημεία, να δημιουργήσουν, να πρωτοτυπήσουν και να παράξουν αξία. Το πρόγραμμα Επινήσια Ιός της Αέλια πιστεύω ότι δίνει στους νέους των νησιών μας τη δυνατότητα γνωριμιών, εμπειριών και εφόδια σκέψης για το πώς θα αναπτύξουν πιο δυναμικά την επαγγελματική τους δραστηριότητα στον τόπο τους. Σε προσωπικό επίπεδο πιστεύω ότι μου έδωσε τη δυνατότητα πρώτον να γνωρίσω τους νέους του νησιού και δεύτερον να γνωρίσω και τις ανησυχίες αυτών αλλά και τις δυνατότητες αυτών που έχουν μέσα από τον τόπο τους. Οι νησιώτες έχουν ένα χαρακτηριστικό, έχουν ένα ανοιχτό μυαλό, μια ανοιχτή σκέψη, είναι δεκτικοί σε νέες ιδέες, οι ίδιοι παράγουν νέες ιδέες, οπότε αυτό το έμφυτο χαρακτηριστικό τους έρχονται πρωτοβουλίες όπως η Επινήσια Ιός και η Αέλια να το αναπτύξουν. Το πρόγραμμα Επινήσια Ιός της Αέλια αποτελεί μια βιωματική ευκαιρία για τους νέους που συμμετέχουν σε αυτό, αλλά και για τους ίδιους τους προσκεκλημένους προγράμματα. Προσωπικά είμαι πολύ χαρούμενος που συμμετείχα σε αυτό το πρόγραμμα, καθώς μου δόθηκε η ευκαιρία μέσα από ένα διαδραστικό και βιωματικό πρόγραμμα να έρθουμε πιο κοντά στους νέους, να γίνουν γνωριμίες και απαιτούμενη δικτύωση, δίνοντας ενδεχομένως κάποιες εμπειρίες μας, κάποιες γνώσεις μας, αποτελώντας έτσι ένα κίνητρο για την επαγγελματική τους δραστηριότητα. Το πρόγραμμα Επινήσια Ιός είναι ένα πρόγραμμα που δημιούργησε η Αέλια με σκοπό να δείξει στους νέους ότι υπάρχουν πράγματι επαγγελματικές ευκαιρίες στο νησί τους και ότι μπορούν να τις αξιοποιήσουν. Είτε να δημιουργήσουν κάτι δικό τους, είτε να δραστηριοποιηθούν εδώ πέρα επαγγελματικά. Από το πρόγραμμα Επινήσια Ιός, το δικό μου αγαπημένο μέρος ήταν οι καλεσμένοι. Συνάντησα νέους επιχειρηματίες, άκουσα τις δικές τους ιδέες, το δικό τους τρόπο σκέψης και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ στο να πάρω θάρρος για το δικό μου νέο ξεκίνημα. Με βοήθησε να δω πολλές προοπτικές που δεν είχα δει, δεν είχα σκεφτεί. Μου έδωσε κουράγιο και δύναμη ώστε κάποιοι φόβοι οι οποίοι υπήρχαν να τους ξεπεραστούν. Επίσης, οι δραστηριότητες μου έμαθαν να συνεργάζομαι καλύτερα με νέους ανθρώπους. Μπήκα σε μια διαδικασία να αρχίσω να ξανασκέφτομαι διάφορες ιδέες που είχα για το μέλλον και ουσιαστικά άρχισα να ονειρεύομαι πάλι για αυτές. Είναι πολύ καλή φάση. Είχαμε μαζευτεί όλοι, φοιτητές, τόπιοι επαγγελματίες και ουσιαστικά μας έδειξαν ότι όσο διαφορετικός και να είσαι, πάλι μπορείς να συνεργαστείς αρκεί να το θες.